από την Αγία Τριάδα του σήμερον μεγάλη εορτή της επιφάνειας του Τριαδικού Θεού, μας έδωσε αυτήν την μεγάλη τιμή να μπορούμε εμείς τα δημιουργήματα του Τριαδικού Θεού να τον κοινωνούμε μέσα από το σώμα και το αίμα του, όπως έγινε με προλίγου το Μέγα Μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, και αυτόν το οφείλουμε στο Πνεύμα το Άγιο που κατήλθε και ενώθηκε στην κοιλία της Κυρίας ημών Θεοτόκου με τα αίματά της, με το σώμα της, και έτσι εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου ο αόρατος οράται, ο αναφής άψεται. Μπορούμε να τον αγγίξουμε τον Θεό, να τον δούμε στις εικόνες Του και να κοινωνήσουμε το σώμα Του, το αίμα Του, αλλά και τις ενέργειες όλης της Τριάδας. Αυτή τη στιγμή, αυτόν το Μέγα Μυστήριο του Μέγα Αγιασμού που εκτελέσαμε, είναι η ένωση δια των αυτίστων ενεργειών του Τριαδικού Θεού με ό,τι πιο υλικών υπάρχει στον κόσμο τούτο, στη γη, το νερό, το υδρογόνο 2 οξυγόνο, όπως το ορίζουν οι χημικοί ευστόχος, μεταμορφώνεται και γίνεται ενέργεια του Τριαδικού Θεού. Δεν είναι απλά δροσιστικό, όπως είναι η φυσική του ενέργεια, η υγιεινών. Λέει, και νομίζω το προσέξατε, οι έρχοντες γνώση της ελληνικής γλώσσας. Γίνεται από τρόπεο, λέει, πάσης εναντίας δυνάμεως δαιμονικής και φθονερών ανθρώπων. Και μόνο τούτο να σκεφτούμε στις μέρες μας τις πονηρές που ζούμε, πόσες αόρατες και ορατές δυνάμεις επιβουλεύονται την υγεία μας, την ακεραιότητα του κράτους μας, της πατρίδος μας, του σώματός μας, των παιδιών μας. Εάν σκεφτούμε πόσο απροστάτευτοι είμαστε απέναντι σε αυτές τις πολύ δύναμες, αλλά όχι παντοδύναμες δυνάμεις, αντιλαμβάνεστε πόση ανάγκη έχει και το σώμα μας και η ψυχή μας αυτήν την ένωση που έγινε σήμερα και γίνεται σε κάθε Θεία Λειτουργία και γίνεται σε κάθε αγιασμό. Ένωση ουρανού και γης. Και όταν λέμε ουρανός, εννοούμε τον Τριαδικό Θεό. Βέβαια. Εν Ιορδάνη, τι εφανερώθη, η της Τριάδος προσκύνηση. Λοιπόν, και εμείς σήμερα ήρθαμε ταπεινοί προσκυνητές να θαυμάσουμε ως ένας τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος, Ιησούς Χριστός, καταδέχεται να εισέλθει στον Ιορδάνη ποταμόν, να βαπτιστεί αυτός που δεν έχει ανάγκη το βάπτισμα, να καθαριστεί από οποιαδήποτε αμαρτία, αναμάρτητος όλων. Και όμως, για να μας διδάξει εμάς τους ελεηνούς, τους εγωιστές, τους υπερήφανους, που σήμερον τα άθεα ευρωπαϊκά γράμματα έδιωξαν την αρετή της ταπείνωσης πολύ πολύ μακριά, εις τα ενδότερα του καταπετάσματα. Έρχεται η Εκκλησία του να φωνάξει και να πει ότι ξυπνάτε, πάνω ταπεινών εαυτόν υψωθήσετε και πάνω υψών εαυτόν ταπεινωθήσετε. Αυτόν είναι ένα, όχι το μόνο, έναν από τα μαθήματα της σήμερον ημέρας των φώτων. Αν θέλουμε όντως να φωτιστούμε, να βάλουμε στόχο, να αγαπήσουμε τον ταπεινόν Θεό μας, που σταυρώνεται για μας, που κοροϊδεύεται για μας, που εισέρχεται το άειλον πυρ. Ακούτε τι γράφει ο Άγιος Σοφρόνιος, ο Πατριάρχης Ιεροσολύμου. Το άειλον πυρ, λέει, εισέρχεται στον Ιορδάνη. Το άειλον πυρ είναι ο Θεός. Λοιπόν, κι όμως, για να μας διδάξει εμάς το ωραιότερο δημιούργημά του, που είναι ο άνθρωπος, ότι ο στόχος μας πρέπει να είναι η ταπείνωση του Χριστού, όχι οποιαδήποτε ταπεινοσχημία και φαρισαϊσμός. Η ταπείνωση του Χριστού, καθότι ο ίδιος είπε,
μάθετε απ' εμού, ότι πράος ημί και ταπεινός η καρδία. Εδώ είναι το όλο θέμα. Πώς η καρδία μου να γίνει ταπεινή, να αποκτήσει πραότητα. Τουλάχιστον να το ζητούμε από τον Τρισάγιον και τον τρίφωτον Θεό μας. Ταπεινέ μου Κύριε, ταπείνωσό με δια της ταπεινώσεως. Είναι ένας τρόπος αυτός. Η μακαριστή μάνα μου έλεγε, Θεέ μου αξίωσέ με, πριν να πεθάνω, να σε αγαπήσω παραπάνω από τα παιδιά μου. Αυτόν δεν είναι ταπείνωση. Και μόνον τούτο, εάν βάλουμε στα στόχο μας, εισερχόμεθα κι εμείς εις το φως του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτόν και η σήμερον εορτή λέγεται και φώτα το πληθυντικό. Γιατί φως ο Πατήρ, φως ο Υιός, ο Χριστός, φως και το Άγιο Πνεύμα. Τρίφωτος, αλλά μία θεότητα. Μέγα από το μυστήριο. Εύχομαι σε εσάς να έχετε φώτα ολόφωτα εν την καρδία, με στόχο την ταπείνωση και την πραότητα, σε αυτήν την τόσο περιπετειώδη και δύσκολη χρονιά, να φωτιστεί η άρχουσα τάξη όπου γης και να ταπεινωθεί κατά τη. Όχι και πολύ δεν μπορεί, αλλά κατά τη να ταπεινωθεί. Γιατί αν δεν ταπεινωθεί από μόνη της, θα την ταπεινώσει ο Θεός με τους τρόπους που ξέρει. Και είναι πολλές φορές θεραπευτική μεν, πικρή δε. Εύχομαι σε εσάς αυτοί οι στόχοι να γίνουν πραγματικότητα. Φώτα ολόφωτα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Κριάς υπερώσιε υπεράγαθε, υπέρθε παντοδύναμε παντεπίσκοπε αόρατε ακατάληπτε, δημιουργέ των νοερών ουσιών και των λογικών φύσεων, η έμφυτος αγαθότης, το φως του απρόσιτον, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο, λάψον καμή του αναξιοδούλου σου, φώτισόν μου της διάνοίας τα όματα, όπως ανυμνήσε τολμήσω την άμετρο σου ευεργεσία και δύναμη. Ευπρόσδεκτος γενέστο, η παρέμου δέησης δια των περιεστώτα λαών, όπως τα πλημελήματά μου μη κολλήσω συνεμχάδε, παρά γενέστε το Άγιο σου Πνεύμα, αλλά συγχώρησόν με ακατακτήτως, το άνση και λέγει και νυν, υπεράγαθε, δοξάζομαι σε δέσκοντα φιλάνθρωπε παντοκράτορ, προαιώνιε βασιλεύ, δοξάζομαι σε το κτίστην και δημιουργών του παντός, δοξάζομαι σε ιερού Θεού μονογενές, τον απάτορα εκ μητρός και αμήτορα εκ πατρός, εν γάρτη προλαβούσι εορτή, νήπιον σε είδομεν, εν δε τη παρούσι, τέλειον σε ρώμεν, τον εκτελείου τέλειον επιφανέντα Θεόν ημών. Σήμερον γάρ, ότι σε εορτή σημείν επέστη καιρός, και χορός Αγίων εκκλησιάζει μην, και άγγελοι μετα ανθρώπων συνεορτάζουσι. Σήμερον η χάρις του Αγίου Πνεύματος, εν είδη περιστεράς, της είδας συνεπιφύτησεν, σήμερον ο άδειτος ήλιος ανέτειλεν, και ο κόσμος στο φωτί Κυρίου καταβάζεται. Σήμερον η σελήνη, λαμπρέστες αυτές υπ' το κόσμο, συνεκλαμπρύνεται. Σήμερον οι φωτοειδείς αστέρες, τη φεδρότητη της λάψεως, την οικουμένη καλοπίζουσι, σήμερον ελευθέραιοι ετών δικαιοσύνης, τη ανθρωπότητη ουρανόθεν δοσίζουσι, σήμερον ο αυτιστός, υπό του ιδίου πλάσματος βουλή χειροθετείται, σήμερον ο προφήτης και πρόδρομος το δεσπότη προσέρχεται, αλλά τρόμο παρίσταται ορών Θεού προς ημάς συγκατάβαση. Σήμερον τα του Ιορδάνου
θυσιάματα μεταποιείτε τη του Κυρίου παρουσία. Σήμερον ύφης μυστικής, πάσα εκτίσεις αυλεύεται. Σήμερον τα των ανθρώπων πτέσματα της είδαση του Ιορδάνου απαρρίφονται. Σήμερον ο παράδεισος συνέρχεται της ανθρώπης κι ο της δικαιοσύνης ήλιος καταβγάζει ημίν. Σήμερον το πικρόν είδον, το επί Μωυσέως το λαό, εις γλυκύτητα μεταποιείται τι του Κυρίου παρουσία. Σήμερον του παλαιού θρήνου απειλάγημεν και ως νέος Ισραήλ διεσώθημεν. Σήμερον του σκότους ελυτρώθημεν και το φωτί της θεογνωσίας καταβγαζόμεθα. Σήμερον η αχλής του κόσμου καθαίρεται, η επιφανία του Θεού ημών. Σήμερον λαμπαδοφεγγή πάσα εκτίσεις άνωθεν. Σήμερον η πλάνη κατήρκηται και οδόν ημίς σωτηρίας εργάζεται, η του δεσπότου επέλευσης. Σήμερον τα άνω της κάτω συνεορτάζει και τα κάτω της άνω συνομιλεί. Σήμερον ιερά και μεγαλόφωνος των Ορθοδόξων πανηγύρης αγάγεται. Σήμερον ο Δεσπότης προς το βάπτισμα επήγεται, ή να αναβιβάσει προς ύψος το ανθρώπινον. Σήμερον ο ακλινής το ιδίο οικέτη υποκλίνεται, ή να ημάς εκ της δουλείας ελευθερώσει. Σήμερον βασιλείαν ουρανών εισάμεθα, της γάρ βασιλείας του Κυρίου που γέστε τέλος. Σήμερον γη και θάλασσα, την του κόσμου χαράν εμερίσαντο, και ο κόσμος ευπροσύνης πεπλήνονται. Είδωσαν σε ύδατα ο Θεός, είδωσαν σε ύδατα και φοβήθησαν. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, θεασάμενος ο πύρτης θεότητος σωματικός, κατερχόμενον και εισερχόμενον εις αυτόν. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, θεωρών το πνεύμα το Άγιον εν ύμι περιστεράς κατερχόμενον και περίπταμενον σοι. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, ορών τον αόρατον οραθέντα, το χτίστης σαρκοθέντα, το δεσπότην εν δούνου μορφή. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω και τα όρια σκύφτησαν, Θεόν εν σαρκή καθρόντα, και νεφέλεφον ειν έδωκαν, θαυμάζουσε των παραγενόμενων ως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, αυτόν δέκτον της παρακοής θάνατον, και των της πλάνης κέντρων, και των του άλλου σύνδεσμων, εν το Ιορδάνη βυθίσαντα, και βάπτισμα σωτηρίας, τον κόσμο δωρησάμενον. Ως εν κακό αμαρτωλός και ανάξιος δούλος σου, τα μεγαλεία των θαυμάτων σου διηγούμενος, και συνεχόμενος φόβο εγκατανοίξιμος Μέγας Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, και ουδής λόγος εξαρκέσει προς ύμνον το θαυμασίον σου. Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ. Μέγας Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, και ουδής λόγος εξαρκέσει προς ύμνον το θαυμασίον σου. Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ.